Γεια σας. Τα αδέρφια μας από την Νεολαία έχουν ετοιμάσει ένα θεατρικό με θέμα το bullying. Είναι ένα γεγονός το οποίο το παρατηρούμε καθημερινά στα σχολεία, είτε φραστική βία, είτε βία με χτυπήματα. Θα σας δείξουμε εδώ πώς μπορεί να νικηθεί με την αγάπη του Θεού και την αγάπη την οποία έχουν τα παιδιά μεταξύ τους. Ευχαριστούμε. Δείτε το γκικάκι. Πώς δίνεται έτσι. Ναι, τι ψωνάρα. Όλο φοράει τη φανάρα του μπάσκετ. Ναι, μας το παίζει και κάποιος. Κοίτα τα χάλια του. Κυρία με κοροϊδεύει. Κυρία με κάνει χαρτιά. Καλά σου κάνω. Αυτό το ανέχεσαι. Κοίτα το διάλειμμα. Λούζε. Κάνε κάτι στη φάτσα σου. Είσαι σαν τρόμο. Καλά σου λέει, είσαι κάτι σαν τρόμο. Αφήστε με ήσυχο. Μα είσαι ήσυχος. Γι' αυτό σε βοηθάμε. Να ακούσει και λίγο η υδροφωνάρα σου. Ναι, για κάλεψε λίγο να σε δούμε. Καλύτερα να μας κάνει και οδοντοσύνδεση σαν φυτόπουλο. Όχι παιδιά, ελάτε πάμε. Βαρέθηκα να σκοτώσετε με τον νερτάκι. Δεν ξέρω αν υπάρχεις, αλλά αν με ακούς, τότε σε παρακαλώ. Δώσε μου έναν αληθινό φίλο. Έχω κουραστεί. Νιώθω τόσο μόνος. Ναι, λες και είναι εδώ. Δεν στο πάρει. Δεν είναι μαθηματικά. Όχι μωρέ. Ναι, σίγουρα. Καλά, πού είναι αυτή. Στο ψόφισε. Δεν νομίζω. Άντε να δούμε πρώτα αυτή έτσι. Χρυσαντέλη, θα φεύγουν μόνο. Πάμε έξω, άντε κάνω. Το πάμε. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, παιδιά, αλλά είχαμε μια καινούργια άφηξη και έπρεπε να τακτοποιήσω τα χαρτιά. Από εδώ ο καινούργιος σας μαθητής ο Ηλίας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Πάρε μια καρέκλα και έλα να κάτσεις μαζί μου. Τώρα κάτσεις μαζί του. Τι, αυτό το φρύγιο θα πάνε καθίσει. Σιγά. Θα δεις που μέχρι το επόμενο διάλειμμα θα το βαρεθεί και θα έρθει να δώσει. Να λες που έτσι θα γίνει. Ξεκινάω την αντιπροπημέτρηση. Σύντομα το μάθημα παιδιά, αλλά τι να κάνουμε, τα λέμε μετά. Πώς σε λένε? Πέτρο, εσένα. Ηλίας, Χάρη. Είσαι καιρός σε αυτό το σχολείο. Ναι, εδώ και κάποια χρόνια. Από ό,τι βλέπω σου αρέσει το μπάσκετ. Ναι, παίζω στην ομάδα του Λυκείου ως αμυντικός. Ω, τι σύμπτωση. Θα ξέρεις ότι ψάχνει για δεξί επιθετικό. Γιατί? Εγώ είμαι. Σοβαρά. Κοίτα να δεις. Δηλαδή θα παίζουμε μαζί. Ναι, θέλεις να πηγαίνουμε μαζί στην προπόνηση. Δεν ξέρω. Έλα λοιπόν, έκλεισε. Μετά την προπόνηση, μετά το σχολείο, πάμε από εδώ και μετά πάμε προπόνηση. Ψήσου. Καλά, αφού επιμένεις. Παιδιά, βγάζετε τα μαθηματικά. Άμα, κυρία, τα ξέχασα. Δεν θα το διπλανίσω. Ένα γράφει για να θέλω μάθημα εξίσωση.
Γιατί γελάτε? Τι είναι αυτό? Κάτσε κάτω. Ζη, Λεντάκι, πού είναι τα ξαδέρφια στο όρφο? Μήπως έφυγαν και ξέχασαν να σε πάρουν μαζί τους? Ναι, πήραν και το Nintendo δύσκολο της άφησαν από δαράτο. Ποια όρφο, το κολαβίτες να πεις. Μήπως να γυρίσει μαζί τους πίσω στη σπηλιά σας. Ναι, και να παίζετε μπάσκετ με το χοντρό κεφαλά σας αντί για μπάλα. Το φαντάζεστε. Όλη η οικογένεια των τρόλ ντυμένη με φανέλες. Αρκετά πια! Δεν τρέπεστε! Τι συμπεριφορά είναι αυτή? Κι αν ο Πέτρος είναι ναι, εσείς είστε χιψτεράδες. Σαν σαρδέλες σε κονσέρβα. Τόσο διαφέρονται ένας από τον άλλον. Τα πεντάδημα του IQ ραδιού. Και εσείς, κυρία, γιατί δεν λέτε τίποτα? Θα πάω στη διευθυντή και θα τα αναφέρω όλα. Όχι, όπα. Μισό λεπτό. Κοίτα, παιδί μου, εγώ δεν ήθελα να. Τι δεν θέλατε? Η δουλειά σαν εκπαιδευτικός δεν είναι μόνο να μας μεταφέρετε γνώσεις, αλλά αρχίσει σε αξίες. Πού είναι? Λοιπόν, παιδιά, από εδώ και πέρα όμορφα συντάξεις. Συνεννοηθήκαμε. Μάλιστα. Παιδιά, καθίστε λίγο. Θα πάω στο διάλειμμα. Καθίστε. Τι θέλει. Ανάστημα καινούργιο. Κοίτα να τη να μας μιλήσει έτσι. Ποιος νομίζει ότι είναι? Τώρα πώς θα κάνουμε τι θέλουμε στην τάξη? Με την καζόλα θα γίνει, παιδιά. Ναι, πώς θα σπάμε πλάκα. Πώς θα περνάει η ώρα με ψηφάσεις? Μη στεναχωριέστε. Έχω ένα σχέδιο που θα δώσει στο καινούργιο ένα καλό μάθημα. Θα το φυσάει και δεν θα κρυώνει. Δηλαδή, και πες. Λοιπόν, ξέρετε ότι ο καινούργιος παίζει μπάσκετ στην ομάδα του λυκείου μας. Και τι με αυτό. Shut up! Άσε με να μιλήσω. Τι γεγονός είναι να γίνει τώρα στο ποτά? Με εθνικό πρωτάθλημα μπάσκετ. Οπότε έμαθα πάρα και με εθνικό καλέδι. Κάψαμε και στο εθνικό πρωτάθλημα ποδοσφαίρου. Άσχετο. Μα τι είναι αυτό όλα για ποδόσφαιρο? Εμάς μας ενδιαφέρει ο καινούργιος. Και ξέρετε πως ήρθε η μεταγραφή για την Αστεράκη. Θα είναι ευκαιρία γι' αυτό. Ωραία. Τι σκέφτεσαι να κάνουμε? Τα όνειρά του καταστροφή. Πάμε στο σπίτι του και θα στα εξηγήσω όλα. Hello, μάθημα. Who cares, you know, κοπάνα? Ναι! Γέλα λίγο εδώ. Γιατί μπορώ να σου βοηθήσω σε κάτι? Σε μένα όχι, για τον εαυτό σου μόνος δεν ξέρω αν μπορείς να κάνεις κάτι. Γιατί? Έπρεπε να το σκεφτείς διπλά. Πριν υπερασπιστείς το φασικλάκι της προάλλες. Βλέπουμε πως έχει γίνει κολλητή. Αν θες να δεις πρωτάθλημα, θα σταματήσεις να κάνεις κάτι μαζί. Την παλεύεις ή έχει πάθει κάτι ο κεφαλός σου? Αν υπάρχει. Γελάει καλύτερα, ποιος γελάει τελευταίος. Εγώ σε προειδοποίησα. Εσύ με προειδοποίησες και εγώ σε προειδοποιώ ότι κανένα όπλο φτιαγμένο εναντίον δεν θα πετύχει. Γιατί ποιος είσαι ο Iron Man? Όχι, αλλά πιστεύω σε αυτόν που ονομάζεται σαν ο God. Μα τι είναι αυτά που λες? Ψάξτε στο Google. Λοιπόν, αρκετά, όπως είπαμε. Τραγουδώ μας λίγο κράνη, έριβε. Τι φλασιά έφερε τώρα αυτή? Τέλος πάντων. Ό,τι και να λέει, εγώ το φίλο μου δεν το προδίδω. Το χρειάζεται. Τι είναι αυτό? Τι σχόλια είναι αυτά? Η χαζεμένη προπονήτρια που μέχρι να σηκώσει το ένα πόδι βρωμάει τ' άλλο. Η ρουσφέτισσα, η πουλημένη, η βρωμοποδαρούσα, η τζαζεμένη. Μα καλά, τι είναι αυτά? Ποιος τα έχει γράψει? Η Ηλία Σιμεώνη, ο Ηλιάς. Απίστευτο μου φαίνεται. Αυτό είναι τόσο καλό παιδί. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Αχα, την τζαζεμένη. Ωστόσο εσύ ήσουν. Ω, γεια σου, τι κάνετε? Μα καλά, τι λόγια είναι αυτά που έχεις γράψει για μένα στο Facebook? Μα δεν έχω Facebook. Εδώ μπροστά μου το έχω. Να και η φωτογραφία σου. Και μόλις μπήκες, άκουσα και το τζαζεμένη. Ακριβώς όπως το έχεις γραμμένο. Λοιπόν, τέρμα το πρωτάθλημα, είσαι εκτός. Τι, μα γιατί? Για να μάθεις πρώτα να έχεις ήθος. Μα κόρη, τι λες? Κυρία Προπονήτρια, μπορώ να δω τα σχόλια. Είμαι σίγουρος ότι η Λίζα δεν έγραφε ποτέ τέτοια πράγματα. Αρκετά, πώς εδώ. Κυρία Προπονήτρια, ένα μόνο σας λέω. Κανένα ψέμα δεν έχει την ψυχή του στην αλήθεια. Την αλήθεια, όπως και το φως, δεν μπορεί να την κρύψει κανείς. Μα ακούσε εκεί πράγματα και εγώ που ήθελα να σε προωθήσω. Τι να το κάνεις το ταλέντο, άμα δεν είσαι άνθρωπος. Πάμε, Πέτρο, γιατί έχουμε να μιλήσουμε για το πρωτάθλημα. Πάμε. Θεέ μου,
Εσύ ξέρεις ότι είμαι αθώος. Και ότι όλα αυτά είναι μια πλεκτάνη. Ήθελα τόσο πολύ να παίξω αυτό το παιχνίδι. Ήταν μια ευκαιρία που μπορεί να μην την έχω ποτέ ξανά. Δεν θέλω να προδώσω το φίλο μου. Εσύ έβαλες τη δική σου αγάπη μέσα μου για τον Πέτρο. Εσύ ποτέ δεν με κατέξεις. Ούτε εγώ θα τον εγκαταλείψω. Σε σένα έχω εμπιστοσύνη. Εσύ που είσαι δίκαιος μου. Αμήν. Ηλία, πού είσαι στο ψάχνημα? Άντε, θα αρχίσουμε στην προπόνηση. Μπα, δεν έχω όρεξη για προπόνηση. Εσύ, δεν έχεις όρεξη για προπόνηση. Τι έχει? Τίποτα. Έτσι είναι το τίποτα. Κάτι έχεις. Λοιπόν, λέει. Δεν έχω όρεξη για τίποτα σήμερα. Κατάλαβα. Δεν θέλεις άλλο να κάνουμε παρέα. Τι είδα τις προάλλες που τα έλεγες με τους άλλους. Καλά έκανα και έλεγα εγώ ότι δεν έπρεπε να σε εμπιστευτώ. Και εσύ είσαι σαν αυτούς. Σαρδέλα. Και μάλιστα φαντασμένη. Έτσι που λέτε, κυρία Άννα. Μα κυρία Μαρία, μου φαίνεται πολύ περίεργο να κάνω λίγα στην πράγμα. Μπορώ μισό λεπτό να δω τα σχόλια που είδα στο Facebook. Ναι. Κάτι μου φαίνεται ότι δεν πάει και πολύ καλά. Να κοιτάξτε κυρία Μαρία. Αυτό το προφίλ έχει φίλους μόνο τα παιδιά της τάξης. Ο Ηλίας, από ό,τι ξέρουμε, ήρθε από άλλο μέρος. Το λογικό θα ήταν να έχει φίλους και από το μέρος στο οποίο ζούσε. Πολύ παράξενο. Έχω βάσιμες υποψίες ότι αυτό το προφίλ πρέπει να είναι ψεύτικο. Μα για ποιο λόγο να κάνει κάποιος κάτι τέτοιο? Από ζήλια, από κακία. Ο Ηλίας είναι ταλέντος στο μπάσκετ και καλός μαθητής. Και τελευταία από όταν πήρε το μάτι μου, κάνει και παρέα με τον Πέτρο. Πολύ πιθανόν κάποιος να τον έβαλε στο μάτι. Αφού τον άκουσα να αποκαλεί ζεμένη. Δεν αντιλέγω. Αλλά πώς είστε σίγουροι τα παιδιά αναφέρονταν σε εσάς? Μπορεί εκείνη την ώρα να σκέφτονταν για κάποιο άσχετο ζήτημα. Καλό είναι να μην βγάζουμε συμπεράσματα έμαθα με ψυχή. Πώς δεν το σκέφτηκα? Γιατί βιάστηκα να θυμώσω στο παιδάσταση. Τον οδήρα πολύ άσχημα. Τι έκανα? Κυρία καθηγήτρια, θα μπορούσαμε να σας μιλήσουμε ιδιαίτερα? Ναι, είναι κάτι που δεν θα μπορούσαμε να το κρατήσουμε μυστικό. Εγώ φεύγω, θα δω τι θα κάνω. Ευχαριστώ. Γεια σας. Τι συμβαίνει, παιδιά? Να, κυρία, έχουμε τύψεις για κάτι και να... Κάναμε κάτι που δεν έπρεπε να κάνουμε σε ένα συμμαθητή μας. Τι φοβάστε, παιδιά, μιλήστε μας. Όλοι κάνουμε. Αλλά τελικά το σημαντικό είναι να κάνουμε το σωστό. Να, κοιτάξτε, εγώ η Εύη και τα άλλα παιδιά κάνουμε κάτι πολύ άσχημο. Φτιάξατε ψεύτικο προφίλ για τον Ηλία στο Facebook. Μα πού το ξέρετε? Ναι, υποτίθεται ότι αυτή πρέπει να μας τα εγγραφεί. Παιδιά, τώρα, εδώ που τα λέμε, η αλήθεια δεν κρύβεται. Είτε με τον έναν, είτε με τον άλλο τρόπο, τελικά βγαίνει στην κουφά. Λοιπόν, τρέξτε να προλάβετε την κυρία Προπονήτρια και να της πείτε όλη την αλήθεια. Κυρία Μαρία, Κυρία Προπονήτρια. Ορίστε, τι θέλετε? να, κυρία, μιλήσαμε με την καθηγήτριά μας σχετικά με κάτι και μας παρότεινε να σας μιλήσει. Πείτε μου, ακούω. Να, κοιτάξτε, εγώ η Εύη και τα άλλα παιδιά, να πώς να το πω. Είπαμε ψέματα. Ψέματα? Τι ψέματα δηλαδή? Να, κοιτάξτε, εμείς... Είδατε το σχόλιο στο προφίλ του Ηλία στο Facebook. Ναι, γιατί? Εμείς τα γράψαμε. Τι εννοείς εσείς τα γράψατε? Να, κοιτάξτε, εγώ η Εύη και τα άλλα παιδιά της Κιβάλας στήσαμε ένα σχέδιο για να εκδικηθούμε την Ηλία επειδή μας είπε ότι τα βάζουμε στην πράξη και υπερασπίστηκε τον Εύη. Ναι, και έτσι θα χάναμε την κυριαρχία μας τα υπόλοιπα παιδιά. Δηλαδή είχε δίκιο η κυρία Άννα, το προφίλ είναι ψεύτικο. Ναι. Είναι απαράδεκτο αυτό που κάνατε. Αλλά επειδή μου είπατε την αλήθεια, δεν θα ζητήσω να σας αποβάλω. Το λιγότερο που ζητάω από εσάς και τους άλλους είναι να μην επαναληφθεί οτιδήποτε παρόμοιο. Όπως επίσης και να σταματήσετε να συμπεριφέρεστε άσχημα στους συμμαθητές σας και ειδικά στον Πέτρο. Έγινε κατανοητή? Ναι, γίνεται, ευχαριστούμε. Πάμε να διορθώσουμε το λάθος μας. Α, Πέτρο, έλα λίγο, θέλω να σου μιλήσω. Ναι, coach, πείτε μου. Να, σχετικά με τις προάλλες έμαθα τι έγινε. Η κυρία Προπονήτρια, όπως σας ξαναείπα, είμαι σίγουρος ότι ο Ηλίας δεν θα έγραφε ποτέ άσχημα πράγματα. Το ξέρω. Οι συμμαθητές σου έφτιαξαν ένα ψεύτικο προφίλ και από εκεί έκαναν πώς τα σχόλια.
και όλα αυτά για να εκβιάσουν τον Ηλία να μην κάνει παρέα μαζί σου. Δεν το πιστεύω. Μα τι έκανα, πώς του μίλησα έτσι? Πλήγωσα τον καλύτερο μου φίλο. Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Είμαι σίγουρη θα είναι πολύ στεναχωρημένος. Πηγαίνω να τον βρεις και πες ότι έμαθα τι έγινε και ότι θα παίξει κανονικά στο πρωτάθλημα. Και όχι μόνο. Μάλιστα, κόψε. Ηλία, τι τρέχει? Δεν τρέχει, βρέχει. Γιατί δεν είναι μια χαλασμένη σαντέλα? Ηλία, συγχώρεσέ με. Δεν ήξερα τι έλεγα. Έκανα πολύ μεγάλο λάθος και σε αδίκησα. Εσύ από την αρχή που γνωριστήκαμε μου έδειξες αγάπη και με δέχτηκες όπως είμαι, χωρίς να με κρίνεις. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς θυσίασες την ευκαιρία σου να παίξεις το πρωτάθλημα για μένα. Το μπάσκετ είναι όνειρο ζωής για σένα. Πώς γίνεται να με αγαπάς τόσο πολύ? Εγώ δεν έχω κάνει και πολλά πράγματα για σένα. Μπουρκούνα, η αληθινή αγάπη δεν είναι εμπορική συναλλαγή. Και πώς είναι η αληθινή αγάπη? Η αληθινή αγάπη προέρχεται από το Θεό. Και σε ξαναρωτώ, πώς είναι η αληθινή αγάπη? Η αληθινή αγάπη είναι ο Θεός. Ο Θεός ο πρώτος μας αγάπησε, στέλνοντας τον Υιό του που θυσιάστηκε για να μας ελευθερώσει από τις αμαρτίες μας. Επειδή Αυτός μας αγάπησε, έτσι οφείλουμε και εμείς να τον αγαπήσουμε και να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Επειδή η αγάπη του μέσα μας είναι ολοκληρωμένη. Δηλαδή με αγαπάς επειδή και ο Θεός με αγαπάει? Ναι, επειδή ο Ιησούς Χριστός είναι αγάπη. Τόσο απλά? Τόσο απλά. Όταν ήρθα σε αυτό το σχολείο, κατάλαβα ότι είχες ανάγκη από ένα πραγματικό φίλο. Όπως επίσης κατάλαβα ότι είσαι διαφορετικός. Ο καθένας μας είναι ιδιαίτερος και ανεπανάληπτος. Η προσωπικότητά μας είναι ένα δώρο από το Θεό. Δεν είσαι τυχαίος. Κανένας μας δεν είναι. Θέλω να γνωρίσω ότι εγώ τον Ιησού Χριστό. Χρόνια πολλά. Γιορτάζεις? Όχι, εσύ γιορτάζεις. Έχεις γενέθλια. Ορίστε. Τι? Όχι μόνο το θυμήθηκες, αλλά μου πήρες και δώρο. Ναι, είναι μια διαγραφή. Μελετώντας τη, μπορείς να πλησιάσεις και να γνωρίσεις καλύτερα τον Θεό. Ω Ηλία, είσαι ο καλύτερος φίλος του κόσμου. Ο πιστός φίλος είναι καταφύγιος γερό. Και όποιος το βρήκε, βρήκε θησαυρό. Υπάρχει καλύτερος φίλος από μένα, ο Ιησούς Χριστός. Εσύ φταίς για όλα. Ναι, εσύ και οι έξυπνες ιδέες σου. Άχρηστοι είστε όλοι. Φτάνει πια, σας βαρέθηκα. Βαρέθηκα να κάνω ό,τι κάνετε. Θέλω να γίνω εαυτός μου. Κι εγώ. Θέλω να έχω το δικό μου στυλ. Κι εγώ. Βαρέθηκα αυτά τα κακό αστεία. Θέλω να αλλάξει συμπεριφορά. Ναι, πάμε παιδιά. Ας την αφήσουμε να δούμε τι θα κάνει μόνη της, αφού είναι τόσο ωραία και έξυπνη και δεν μας χρειάζεται. Ναι, για να δούμε τώρα τι θα κάνει χωρίς εμάς. Πάρτε δρόμο. Κανένας δεν θα πάει. Τι το πράγμα. Τι θες και εσύ τώρα? Χριστία, σε συγχωρώ. Τα έχεις παίξει? Σε συγχωρώ και αν θέλεις μπορούμε να είμαστε φίλοι. Μας έχω κάνει τόσα πολλά. Πώς μπορείς να με συγχωρέσεις μετά από όλα αυτά? Κι εγώ έκανα λάθος με το να είμαι συνομβάρης και να μην πληματάζεις ταυτόχρονα με το δικό μου τρόπο. Κατάλαβα όμως ότι δεν ήταν σωστό. Και να ξέρεις, ο Ηλίας μου μίλησε για την αγάπη του Ιησού Χριστού. Και ξεκίνησε να διαβάζω την Αγία Γραφή. Είδε ότι ο Ιησούς Χριστός πόνεσε πολύ και εξευτελίστηκε για τα δικά μας λάθη. Αλλά συγχώρεσε, ακόμη και τους εχθρούς του. Γι' αυτό και εγώ σε συγχωρώ. Ο Ιησούς Χριστός πάντα μας δίνει ευκαιρίες. Όλοι αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία. Και εγώ και εσύ. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά αισθάνομαι μέσα στην καρδιά μου ότι αυτά που λες είναι αλήθεια. Συγγνώμη, Πέτρο. Τα έκανα όλα αυτά γιατί κατά βάθος φοβόμουν το να είμαι μόνη. Είχα ανάγκη την αποδοχή των ανθρώπων και κάπου στην πορεία έχασα τον εαυτό μου. Μακάρι να το βρω στα αλήθεια. Δεν είμαστε μόνοι. Ο Ιησούς Χριστός είναι πάντα κοντά μας και περιμένει απλώς να θελήσουμε να τον πλησιάσουμε. Και αυτός μας αγαπάει και μας δέχεται όπως είμαστε. Δεν είμαστε τέλειοι, αλλά με τη βοήθειά του μπορούμε να γινόμαστε καλύτεροι. Κάθε μέρα. Σε ευχαριστώ. Μπορώ να ζητήσω συγγνώμη και από τους άλλους. Εγώ δεν βλέπω φοράς κανονική μπλούζα. Ναι, και σου φέρω κι εγώ ένα δώρο. Τι? Να, μίλησα με την προπονήτρια και
Οι καινούργιες μας φανέλες για το πρωτάθλημα. Wow, είναι τέλειο. Και κάτι ακόμα. Τι. Να, πήρες προαγωγή, αρχηγέ ομάδας. Τι είπες? Ναι, η προπονήτρια, σε έκανε αρχηγό της ομάδας. Ω, Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Και... Τι κι άλλο έχει? βρέχει. Ευλογία. Η προπονήτρια είπε ότι θα μας προτείνει για υποτροφία στο αφηγητικό κολέγιο του Πρίστο στο τέλος της χρονιάς. Θεέ μου, θα τρελαθώ από τη χαρά μου. Όχι, ηρέμησε. Έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Α, και μιας και το θυμήθηκα. Διάβασα κάτι πολύ όμορφο χθες. Τι? Η Λία διάβασε ένα πολύ ωραίο εδάφιο μέσα στην Αγία Γραφή. Ποιο απ' όλα? Να, εκεί που λέει ότι θα μείνουν για πάντα αυτά τα τρία. Η πίστη, η ελπίδα και η αγάπη. Και από αυτά, το πιο σημαντικό, το πιο σπουδαίο, είναι η αγάπη. Ο Ιησούς Χριστός είναι αγάπη. Ο Ιησούς Χριστός